να πάω με το Σάκη. Παγασάκο. Και δεν έχω πάει ποτέ στην Ικαρία, παιδιά. Είναι μια ευκαιρία, να. Γεια σου, κορίτσι μου, μπράβο σου. Να είσαι καλά. Καλώς την. Έλα. Θα χωρέσω και Ικαριώτικο. Δεν πειράζει. Τι να σε μάθουμε για τον Ικαριώτικο. Βρε Παγασάκι. Παγασάκι. Πώς το έκανες αυτό? Δεν είπες σχεδόν κουβέντα. Δεν λες κουβέντα. Φίλε, να σου πω κάτι. Αν δεν κλείσουμε ποτέ ομάδες, δεν θα τελειώσουν ποτέ τα blinds και δεν θα χρειαστεί ποτέ να πάμε εκείνη να πέσει αφάση των battles. Να μαζεύεις. Πάρα πολύ μεγάλη στάρ. Συγγνώμη, πάνω θα πω κάτι. Ξέρεις ότι πάρα πολύ μεγάλη στάρ έχουν μπροστά τη δασκάλα της φωνητικής και δείχνουν ακριβώς πώς θα τραγουδήσει ο τραγουδιστής. Δηλαδή, αν κάποιος ξεφεύγει και κάνει υπερβολές, είναι μαζί ο δάσκαλος και κάθε και δείχνει που πρέπει να ξεφύγει και όχι. Ναι, και φτασμένοι οι καλλιτέχνες όταν πάνε και κάνουν την πρόβα τους. Ναι, και ο Λύκος. Αχ, παιδιά, σαν ταινία η κοκκινή σκουφίτσα και ο Λύκος είσαστε. Χρύσα, εγώ δεν θέλω καθόλου να μαζέψεις αυτό που είσαι. Θέλω να το επεκτείνεις, απλώς να το τελειοποιήσεις προς όλες τις κατευθύνσεις. Χρύσα, εγώ θέλω να σε γλιτώσω από τον Πάνο Μουζουράκη. Κοίτα, έτσι κι αλλιώς έχεις βαρεθεί τώρα. Εγώ γράφω παραμυθάκια για τους παίκτες μου, ποιηματάκια και τους κάνω ήρωες παραμυθιών. Και θα περάσουμε και πάρα πολύ ωραία μαζί. Λίγο μαφιόζικο δεν ήταν αυτό. Ο Νονός, η Παντρίνο το 3 ήταν αυτό. Ο Κορλεόνε. Πείτε, παιδιά, μιλήστε. Δεν ξέρω, τώρα εμένα με έχει αποσυντονίσει γιατί δεν ξέρω τι σου έχει πει. Αν σε έχει επηρεάσει. Ήρθε ώρα όμως να διαλέξεις. Ναι. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Εντάξει. Θα πας με αυτόν που συμφωνείς ουσιαστικά. Όχι με αυτόν που του έχεις γράψει τραγούδια. Θέλω πάρα πολύ να ακούσει τα τραγούδια. Πάρα πολύ. Θα στα βάλω εγώ να τα ακούσεις. Λοιπόν. Θα πάω με την ομάδα του... Σάκη! I wanna be loved by you, just you, nobody else. Αχ, τρελαίνομαι που τους παίζεις τώρα. Και εμένα, το δαχτυλάκι. Θα λάψεις τα βελάκια, μην δείχνεις πολύ. Σάκη! Δεν ξέρουν τι κάνουνε. Λάθος διαπαιδαγώγηση από το σπίτι. Όλο αυτό του Σούπερ Κατερίνα έχει καταστρέψει την νεολαία. Μπράβο, Κοτσάκη, μπράβο. Όχι. Σάκη, πριν που ήταν η διαμάχη, τι είπες για το Σάκη και κάνεις μία κίνηση έτσι. Κόμπρα. Λέω μην το κοιτάς στα μάτια, εμπλωτίζει, είναι κόμπρα. Παιδιά, το 2004 έχει βγάλει καινούριο δίσκο ο Σάκης και ήταν ένα τραγούδι που έλεγε «Θέλω στο Κάιρο να πας». Ήταν, παιδιά, η χορογραφία του. Τι θυμάμαι, του Φωκά Βαγγελινού, παιδιά, και ήταν πολύ... Θέλω στο Κάιρο να πας. Και ήταν εξής, η κίνηση Σάκης Ρουβάς. Είχε ανακαλύψει τον νταπ πριν τον νταπ. Είσαι στο Voice. Περνάς, είναι όλο το μέλλον δικό σου. Το μόνο που έχεις να κάνεις αυτή τη στιγμή είναι να επιλέξεις το σωστό coach. Δεν έχεις κάτι άλλο. Καταρχήν να πω ότι από κοντά είστε πιο γλυκούλια. Πραγματικά. Είστε πολύ γλυκούλια. Δηλαδή πώς είμαστε στην τηλεόραση. Και όσο πλησιάζω εγώ ειδικά, γίνομαι ακόμα πιο τέλειος. Εσύ θες να με βγάλεις το 0,90.
Έλα, αγάπη μου, εντάξει, έκανα. Είναι έξυπνο το κορίτσι. Δεν είχα να διεκδικήσω τίποτα. Ο Κωστής έλεγε για το Πανεπιστήμιο της Μακεδονίας. Ο Σάκης καθόταν απλά και σε κοιτούσε, μάλλον έχανε το ενδιαφέρον του. Δεν σε θέλει πολύ ο Σάκης να το έχει αυτό υπόψη σου. Οπότε εγώ λέω να πω καμιά κοτσάνα έτσι, γιατί σε βλέπω ότι είσαι λίγο πειραγμένη, μπας και έρθεις μαζί μου. Και 0,90 και πειραγμένη. Να σου πω. Έλα, αφού είσαι πειραγμένη, έλα, πες μου τώρα. Είμαι πολύ πειραγμένη γενικά. Ακριβώς. Είμαι πειραγμένη. Ναι. Πού είναι ότι είσαι πειραγμένη έτσι, κορίτσι μου? Είμαι τρελή, σαν αυτόν εδώ. Έχω κάτι. Γιατί το πειραγμένη υπάρχει και εγκεφαλικά και υπάρχει μετά τραβιέμαι. Έλα μαζί, θα γράψουμε πάρα πολλά τραγουδία για το Σάκη. Αν έρθει στη δική μου ομάδα, εγώ το Σάκη έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση, θα τα δώσω σίγουρα. Χρυσά. Σε μπέρδεψα, Είσαι χρυσό κορίτσι. Είπαμε Χρύσα Χρύσου. Δεν θα χάσετε, πατήστε το. Πώς σε λένε? Αφροδίτη. Ίδια η Αφροδίτη είσαι. Ευχαριστώ πολύ. Καπετάνια, πώς σου φάνηκε? Κάτω, καπετάνια. Καπετάνια, πώς σου φάνηκε? Τι να πω, εγώ αυτή τη στιγμή δεν κάθομαι γιατί και να κάτσω πάλι όρθιος θα είμαι. Εντάξει. Εντάξει, μπορείς να κάτσεις νομίζω. Όχι, δεν χρειάζεται. Καλά, μην κάτσεις. Πώς σε λένε? Αφροδίτη. Αφροδίτη, το μάτεψα. Όχι, το είπες πριν. Τέλεια, νόμιζα ότι είχαμε κάποια στιγμή μια πνευματική επικοινωνία οι δυο μας. Αφροδίτη, τι ωραία εκτέλεση ήταν αυτή η ιδιαίτερη που παραλίγο να μην πατήσω το κουμπί, αλλά μετά λέω όχι. Μπράβο! Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Μου είπαν οι φίλοι πως σε είδανε ωραία και κεφάτι να χορεύεις με έναν τύπο που έχεις κάτι. Πού να ξέρουν πως δεν έχω κλείσει μάτι. Μια εικόνα είναι μόνο μια απάτη. Με τα ρούχα πέφτω μόνη στο κρεβάτι. Σου είπαν οι φίλοι πως σε είδανε ωραία και κεφάτι. Δεν ήρθες και έχεις χάσει τώρα εσύ εμένα. Δεν ήρθες και εγώ τώρα πάω στα καμένα. Δεν λέω ο Σάκης είναι καλός, μα δεν είναι ο δρόμος ο σωστός. Έλα στην ομάδα μαζί, να πυροβολήσουμε και τον Κωστή. Bang, bang. Θα γίνει πόλεμος. Θα γίνει χαμός. Bang, bang, εμείς οι δυο. Bang, bang, σε παρακαλώ. Και το bang, bang το εννοώ με τον τρόπο τον καλό. Πες και στα πατώματα τώρα πάνω. Κάτσε. Μιλάμε με πολιορκής, Να σου πω, μην δίνει σημασία, το κάνει πολλές φορές. Δεν ξέρω. Είναι η σποντή που λέγαμε πριν. Σπύρο, κάνε αυτό που θες, αγόρι μου, έλα. Κάνε αυτό που θες. Κάνε αυτό που θες, αυτό που θα σε βοηθήσει. Και αυτό Ό,τι που... θες πες. Αυτό που χρειάζεσαι, κάνε το, έλα. Λοιπόν, το The Voice είναι ένα παιχνίδι. Κοίταξε να δεις. Είτε το κερδίσεις, είτε κοπείς στα battles, είτε φτάσεις εκεί. Είναι μια τεράστια ευκαιρία να σε δει 1 εκατομμύριο κόσμος σε μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Από τη στιγμή που είσαι τραγουδοποιός, έχεις κυκλοφορήσει ήδη μια δουλειά και τώρα κυκλοφορείς και τα επόμενα δικά σου τραγούδια, δεν έχει σημασία καν αν θα κερδίσεις το The Voice. Άμα εκμεταλλευτείς σωστά αυτή τη στιγμή και βγάλεις τα τραγούδια σου στο ίντερνετ ή κάποια εταιρεία το δει αυτό το επεισόδιο και ενδιαφερθεί και προλάβει πριν το τέλος των επεισοδίων να κυκλοφορήσει ένα από τα ωραία τραγούδια τα οποία θα φτιάξεις και μακάρι να μπορέσω να σε βοηθήσω να το φτιάξεις αυτό. Με μία ανάσα είπε όλη. Τυράντα, Με μία ανάσα. Έλα, κάνουμε δουλειά. Έλα, κάνουμε δουλειά. Μονόλογος, μονόπρακτο ολόκληρο. Τραγουδοποιός. Έλα, τα πούμε. Λοιπόν, θα πάω με την ομάδα. Του Πάνου.
Παιδιά, είναι το μονόπρακτο. Εντάξει, εγκρίνω. Ελπίζω. Τηλέφωνο το συντομότερο. Έχουμε πάρα πολύ δουλειά να κάνουμε. Είσαι εξαιρετικός, ούτως ή άλλως. Εγώ καταλαβαίνω την Έλληνα που θέλει να σε κάνει δικό της. Μα είμαστε σαν ξαδερφάκια, καταλαβαίνεις. Ξαδερφάκια. Δεν νοιάζεται τόσο τα παιδιά. Όχι, αλλά έτσι νιώθουμε όλα τα παιδιά που είναι από το εξωτερικό. Πρέπει να δεις εμένα και την καλομήρα πιο μαζί. πολύ ακόμα, νιώθω όλους αδέλφια. Τι ξαδέρφια? Όχι, αδέλφια τους νιώθω. Ξαδέρφια γιατί δεν γνωριζόμαστε. Έχω πολλά ξαδέρφια. Εγώ νιώθω ότι μία είναι η παγκόσμια μήτρα. Μία. Όλοι είμαστε από μία μήτρα. Όλοι είμαστε αδέλφια. Αυτό νιώθω. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω και εγώ. Ότι η μουσική είναι μία. Και μ' άρεσε πάρα πολύ. Θα ήθελα να έρθει στη δική μου ομάδα. Ευχαριστώ πολύ. Πασχάλης είπαμε. Ναι. Δεν θυμάται πώς λένε. Sie kommen dich zu holen, sie werden dich nicht finden, niemand wird dich finden. Du bist bei mir. Αυτό το κομμάτι είναι τέλειο. Πασχάλη, we're living on dreams. Πασχάλη, life is not what it seems. Such a lonely little boy. Αυτή δεν είναι σόι. There's someone who needs you. Όταν πηγαίναμε μαζί σχολείο, Πασχάλη, καθόμουν στο διπλάνο θρανείο. Κι όταν μου έδινες το βιβλίο, μου λέγες αγαπώ. Ξέρω το μάτι. Έλα βρε παιδιά. Ούτε εσύ δεν το ξέρεις. Μόνο τα πρώτα κουπλέ ξέρω, όλα τα τραγούδια, τα πρώτα κουπλέ. Απλά μου αρέσει έτσι να βλέπω μια μάχη. Δεν μου αρέσει να με παρακαλάνε καθόλου. Να με διεκδικούν, ναι, να Κοίταξε, παρακαλάνε. εμείς είμαστε φίλοι με τον Πάνο. Έχουμε και διπλανά καμαρίνια εδώ στο backstage. Οπότε δεν μπορούμε ας πούμε, να κάνουμε μεγάλη μάχη. Ενώ όταν γυρνάει και ο Σάκης και Έλληνα γίνεται χαμός. Χαμός. Τώρα ξέρουμε ότι θα έρθεις και με μένα και σου λέει ο Πάνος τι να πω κι εγώ. Όχι, σε παρακαλώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ καταρχάς το ντύσιμό σου. Μ' αρέσει και η εμφάνισή σου. Δεν μ' αρέσει μόνο η φωνή σου. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να δουλέψουμε μαζί. Θέλω να. Θέλει να σε κάνει άγγελο του Τσάρλι, έχει μια επικινδυνότητα αυτό. Θα γίνω, νομίζω αποφάσισα. Κοίταν άγγελος του Τσάρλι. Και θα γίνω άγγελος του Πάνου. Το πήρες το κορίτσι. Μπράβο. Σάκη. Εκεί που ήμουν σίγουρος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Την άρπαξε, παιδί μου. Μέσα από τα χέρια μου την άρπαξε. Με επιτρέπεις. Να, κοίτα. Τα παπούτσια είναι ειδική παραγγελία. Όλα είναι κάτω στον πάτο. Πάνος James Bond. Ωραία, είσοδο, καταπληκτική έξοδο. Musical να κάνετε. Να τη σώσεις από τη φωτιά. Δεν το περίμενες. Θες να αλλάξουμε θέση? Θες να αλλάξουμε θέσεις? Ναι. Να δεις πώς θα αλλάξει η τύχη. Κάνεις κανένα όλοι έχουν μια ακροβατικό? Όχι, το κάναμε σε άλλες εκπομπές. Πιστεύω είμαι έτοιμος να δηλώσω την απόφασή μου. Σήκωσε λίγο την μπλούζα σου. Όχι μέχρι και ηλιακούς, για να καταλάβω ότι. Πόσους κοιλιακούς έχει? Για να καταλάβω προς τα που δείχνει η απόφασή σου. Έλα ρε Πάνο. Μόνο Πάνος τα λέει αυτά. Καλά το κάνουνε. Θα πάω με την ομάδα... της Έλενας. Η μπλούζα μίλησε. Δεν με ενδιαφέρει να χάνω σκουλαρίκια, τη γη μου θέλω να χάνω. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Θεσσαλονίκη, λες να έρθω και καμιά βόλτα προς τα πάνω, γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να έρθω. Σου λέω εδώ και αριθμό τώρα. Την αγαπώ πάρα πολύ τη Θεσσαλονίκη. Θα τα πούμε πολύ πολύ σύντομα. Υπομονώ. Φιλάκια, γεια σου. Άρε Καρδάση. Look at me, look at me, look at me. Τώρα πρέπει να βάλω το σκουλαρίκι μου. Πετάγονται τα κουμπιά, πετάγονται τα Εγώ κουμπώματα, πετάγονται. δεν μπορούσα να κάνω. Όταν ανέβηκε εκεί με το τραγούδι στο φίλο μας εδώ, λες, εκεί τελείωσε το παιχνίδι. Η Έλενα έχει πάρει αυτό το παιδί.
Φίλε, μπράβο. Γιάννη, νομίζω είσαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος που έχει περάσει από αυτήν εδώ την πόρτα. Δεν ξέρω, κάνω λάθος. Εντάξει, το σκηνικό με την Έλενα. Με το πάσο σου όταν φέρετε ένα πρωί. Περισσότερο από ευτυχισμένος. Ωραία. Υπέροχα. Μπράβο, την αγαπάς πολύ τη μουσική. Αγαπάς πολύ και την Έλενα, όπως το ξέρω. Λίγο φτάνει. Άσε το Σάκη να κάνει τα πάντα και εσύ να κάνεις τα πάντα εδώ στο Νεβόλ. Έλα. Κάνε αυτό. Κέλλη, αγάπη μου, δεν θα χρειαστεί να δουλέψουμε σε τσίρκο. Δεν θα δουλέψει σε τσίρκο, άστους αυτούς. Έλα μαζί μου. Δεν θα κάνεις περιοδία σε τσίρκο. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Εντάξει, δεν ήταν τόσο σεξι. Θες να με κάνεις να θυμηθώ τα νιάτα μου τώρα, έτσι. Ακόμα Eurovision και τέτοια. Ναι. Θα να κάνω flick-flack εδώ. Θα κάνεις το ανάποδο. Ναι, και το μπροστά και ανάποδο, τι θες να κάνω. Κέλλη, θα είναι πολύ περίεργο να μην διαλέξεις εμένα μετά από αυτό. Λοιπόν, επειδή δεν χρειάζεται στο The Voice να κάνεις ακροβατικά, έλα μαζί μου, Κέλλη. Θα κάνεις ακροβατικά και με τη φωνή σου. Λοιπόν. Εγώ τους αφήνω λίγο να κάνουν. Μην μιλάς καθόλου. Δεν μιλάω καθόλου. Ό,τι και αν πει, πάτα mute. Λοιπόν, Κωστή, μίλησες εσύ. Όχι. Σκέφτομαι. Μίλα. Σάκη, τελείωσες εσύ. Όχι, βέβαια. Αφού δεν έχουν οι δύο να πούνε κάτι, Όχι, εγώ έχω να πω πάρε πάρα κατευθείαν πολλά. την απόφαση. Έχω να πω πάρα πολλά. Έλενα, εσύ Ακόμα δεν τελείωσες. μιλάς. Τελείωσες. Μίλα. Λοιπόν, παιδιά, να σας στήσω την κουμπάρα μου. Παρακαλώ. Πλάκα μου κάνει. Αλήθεια. Πάντρεψε. Παντρευτήκατε με τη Σολομού. Όχι. Είναι, βάφτισα την πανέμορφη Ελενίτσα. Τι. Έχω βαφτίσει την Έλενα. Αλήθεια! Αλήθεια, λες. Αλήθεια. Ναι, αλλά δεν το ήξερα. Δεν ήξερε κανείς τίποτα. Δεν τον είχα πληροφορήσει και ήθελα να του κάνω έκπληξη. Και μ' άρεσε. Ήξερα ότι θα έρθει, δεν ήξερα πότε θα έρθει. Ναι. Δεν ήξερα τι τραγούδι θα Μπράβο, μας ρε πει. Σπάνο. Και η αλήθεια είναι ότι. Δεν θα αγκαλιαστείτε. Και η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά την ακούω να τραγουδάει κιόλας. Ναι. Δεν θα αγκαλιαστείτε. Αυτό είναι εκπληκτικό. Δεν με αφήνουν να φύγω από εδώ. Το Μαργκό. μουζουράκι δεν τον απαγορεύω. Θα έρθω εγώ να σε αγκαλιάσω. Ναι. Όχι, δεν θα πας, ρε φίλε. Γιατί δεν θα πας με το μουζουράκι, αλήθεια στο λέω.